Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ακόμα μια φορά το Need for Speed Heat. Άμα θυμάστε, άμα έχετε δει το προηγούμενο βίντεο, είχαμε παίξει νύχτα. Έχουμε κάνει μερικές υλοποιήσεις, δηλαδή upgrade στο αμάξι μας, το Nissan 180SX. Έχω βάλει μερικά σχέδια παραπάνω. Θυμάστε που ήταν μόνο μια γραμμή? Άμα θυμάστε, αυτό είναι το προηγούμενο skin. Και τώρα έχουμε αυτό. Θα πάμε τη μέρα και να κάνετε εγγραφή άμα έχετε δει το προηγούμενο επεισόδιο, που πιστεύω ότι έχετε δει το προηγούμενο. Γιατί άμα δεν το έχετε δει, σημαίνει ότι είστε... βαλέθηκα αυτά. Σε κάθε επεισόδιο και θα βλέπετε ένα καινούριο skin. Σε κάθε επεισόδιο θα βλέπετε και ένα αγώνα. Σιγά μην παίξω τη νύχτα, θα με κυνηγάνε αστυνομία. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτούς τους αστυνομικούς, λε φίλε. Όταν να με κυνηγάνε, λες και έχω κάνει κάτι. Θα παίζω μόνο day σε βίντεο, όχι night. Night, πώς λέγεται, night. Στο καζώσω. Κάντε εγγραφή για να κερδίσω τον αγώνα. Τα έσπασα όλα. Πόσο είναι ο αγώνας? Σαν θέλω να πάει, λίγο όμως. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε τούμπανο, το αμάξι, να το κάνουμε να τρέχει και να σε κυνηγάνε μπάτσι. Άντε. Αστυνομικούς δηλαδή. Δεν πάει κύκλος στην πίστα. Λες και δεν έχω πάλι κανένα checkpoint. Ευτυχώς που μου γράφει τι κάνω. Έχασα σε point και μου το εμφάνισε.
Πάει γλίγορα το αμάξι, δεν είναι σαν τη Χέλωνα που πήγαινε πλήν στο προηγούμενο το βίντεο το επεισόδιο 1. Αυτό είναι το επεισόδιο 2. Στο επεισόδιο 3 δεν ξέρω πώς θα πηγαίνει, στο επόμενο επεισόδιο δηλαδή. Ratchet & Clank δεν ξέρω αν θα ξαναπαίξω, το παλεύτηκα για το κανάλι δηλαδή. Το παλάτησα σε επεισόδιο 3 το Ratchet & Clank. Αυτό δεν ξέρω αν θα το συνεχίσω. Το Ratchet & Clank το παλάτησα γιατί το έχω τελειάσει. Γι' αυτό σας είπα ότι θα κάνω κι άλλο επεισόδιο με το Ratchet & Clank, το επεισόδιο 4, αλλά δεν το έκανα ποτέ. Μάλλον στο επόμενο βίντεο θα είναι. Τέλος πάντων. Πήραμε πάρα πολλά λεφτά. Δηλαδή να κάνετε εγγραφή τώρα. Στο προηγούμενο βίντεο δεν πρόλαβα να πάω στο σπιτάκι αυτό, στο γκαλάζ, γιατί είχα μπάτσους. Αστυνομικούς δηλαδή. Take a seat. Help yourself to some coffee, man. Don't break anything that isn't yours. Πάλι τα όλα. Αυτό εδώ είναι το αμάξι μου. Το Nissan 180 Nissan 180SX Type X του 96. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε να κάνετε μια εγγραφή like, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Και να πείτε στα σχόλια άμα θέλετε να συνεχίσω κι άλλα επεισόδια με αυτό. Κάντε like, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας, εγγραφή και like, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.